Το αφιέρωμα στη δράμα του Travel Book με κειμένα της Ηλέκτρας Φατούρου και του Δαβίδ Κουτσογιαννόπουλου και φωτογραφίες των Παναγιώτη Σαρή και Γιώργου Γιατρουδάκη περιλαμβάνει μια σύντομη εισαγωγή ως πρώτη γνωριμία με τα σημεία αναφοράς της περιοχής. Στη συνέχεια καταγράφονται άνθρωποι και παραδόσεις που ξεχωρίζουν, καθώς και τα κυριότερα αξιοθέατα όλου του νομού. Ξεχωριστή ενότητα στο αφιέρωμα αποτελεί η γαστρονομία της περιοχής, ο διατροφικός πολιτισμός και η γευστική παράδοση. Στη συνέχεια υπάρχουν ξεχωριστές αναφορές στους δήμους του νομού. Πλούσιο και με πολλές εντυπωσιακές φωτογραφίες είναι το υλικό που συνοδεύει τα κείμενα με τους καταράκτες του Φρακτού, τις πηγές της Αγίας Βαρβάρας, το Φαλακρό και το Σπηλαίο του Μαρά να πρωταγωνιστούν. Στις σελίδες του περιοδικού υπάρχει και κείμενο του συγγραφέα Δημήτρη Νόλα, ο οποίος μπορεί να μην μεγάλωσε στη δράμα, να ξεριζώθηκε νωρίς από την ιδιαίτερη πατρίδα του, αλλά γι' αυτόν η Αδριανή έγινε τελικά ρίζα και θέργεψε μέσα του σε ηλικία κατοπινή. Το αφιέρωμα του Travel Book στη δράμα περιλαμβάνει και παρουσιάσεις προσώπων με σύντομες δηλώσεις από το χώρο της αυτοδιοίκησης, όπως των δημάρχων Προσοτσάνης και Κάτων Ευρωκοπίου, Άγγελου Λίσελη και Βασίλη Γιαννόπουλου αντίστοιχα, τον χώρο του πολιτισμού, τον γεωργοκτηνοτροφικό χώρο και το χώρο της επιχειρηματικότητας. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει και η σελίδα των αριθμών της δράμας με την υπογραφή του Γιάννη Φόσκολου, όπου ο αναγνώστης μαθαίνει ενδιαφέρουσες πληροφορίες, όπως για παράδειγμα 7.500 χρόνια κατοικείται η δράμα. Η αρχαιότερη μόνιμη ανθρώπινη εγκατάσταση στη θέση της σημερινής πόλης εντοπίστηκε στον προϊστορικό οικισμό του Αρκαδικού, που χρονολογείται στα μέσα της 6ης χιλιετίας π.Χ. Μείον 32 βαθμοί Κελσίου είναι η χαμηλότερη θερμοκρασία που καταγράφηκε ποτέ το 1968 στον Ευροκόπη. 78.438 πρόσφυγες εγκαταστάθηκαν στον νομό της δράμας την περίοδο 1912-1924.